Μόλις πάει ακριβώς. Ωραία. Εντάξει όλα! Όλα τα προφανέτα. Μας βοήθησε ο καιρός, Μας βοήθησε ο καιρός. Οι προβλέψεις ήταν της ΕΜΗ, ήταν καταιγίδες φοδρές. Έβρεξε την προηγούμενη μέρα. Τα χώματα είναι τέλεια. Γίνεται ένας πολύ καλός αγώνας. Οι ειδικές είναι πολύ καλές. Ειδικά η πρώτη είναι αρκετά extreme, το λέγαμε. Δύσκολη ειδική. Μεγάλες σε χρόνο, σε διάρκεια και χρόνο. Και μεγάλες σε μήκος. Όσους αθλητές ρώτησαν τώρα είναι ευχαριστημένοι και από τα χώματα και από τη διαδρομή και από τις ειδικές. Θα έχουμε ένα καλό Σαββατοκύριακο και θα περάσουμε όμορφα. Αυτό είναι όλο. Βέβαια, αύριο που είναι η μέρα η Κυριακή θα έρθουν και ως Βόρειας Ελλάδας να είναι περισσότερες μοτοσυκλέτες. Ελπίζω να έρθει και περισσότερος κόσμος και από τα Γρεβενά και από τη Δυτική Μακεδονία και να απολαύσουν, γιατί εδώ το Καραμίτσι είναι πανέμορφο μέρος, πράσινο, εξοχή, έχει και πολλά μανιτάρια για όποιον ενδιαφέρεται. Να είμαστε όλα καλά. Ωραία, τα είπε όλα τώρα εγώ από την ουσία του πράγματος. Off the record, γράψτε το σε άλλα, μην το πες. Αυτός κάποτε έλεγε ότι αγώνας για να γίνει ντούρο πρέπει να βρέχει. Άμα δεν έχει βροχή, αναβάλλεται. Και τώρα δεν στο πούστε. Μα δεν το είπα για εμάς. Για αυτούς το είπα, δεν το λέω για εμάς, για τους εγχωρήκα το λέω. Πάμε σε μια δήλωση. Άμα έχει περπάτημα δεν πάμε. Το σύγκεντρο
Ωραία, βρισκόμαστε στο Καλαμίτσι εδώ στην ειδική νούμερο 2. Περιμένουμε τώρα τους αναβάτες να έρθουν για δεύτερη φορά. Ο καιρός μας έκανε το χατήρι. Έβρεξε χθες, δεν έχει σκόνες, τα χώματα είναι ιδανικά.
μπράβο στο πρωτάθλημα. Έρχεται κύριος Ηλίας. Δεν ξεκινάμε από τα κύπελα, ξεκινάμε από χαμηλά. Έτσι ο τέλος είχαμε στο διήμερο αγώνα εντούρου που έγινε στα Γρεβενά, οι δύο πρώτα τελευταία αγώνες δηλαδή του Πανελληνίου Πρωταθλήματος. Από όσους αναβάτες ρώτησε, ήταν πολύ ευχαριστημένοι τη διαδρομή και από τις ειδικές διαδρομές, ειδικά από την πρώτη ειδική διαδρομή που ήταν καταπληκτική. Μας βοήθησε ο καιρός. Όλοι οι αναβάτες είναι ευχαριστημένοι. Εμείς, εγώ προσωπικά ήταν ο πρώτος αγώνας που δεν ήμουν όλο τον αγώνα εδώ, γιατί ήμουν και στην Καλαμπάκα που είχαμε η μεγάλη ομοσπονδία, η ΜΟΤΟΕ, είχαμε τη γενική συνέλευση. Τα βράδια πήγαινα Καλαμπάκα, το πρωί ήμουν στον αγώνα. Πάντως η ουσία είναι ότι ήταν ένας πολύ καλός αγώνας και περιμένουμε τον τελευταίο αγώνα στον Άφλιο να στεφθεί ο πρωταθλητής. Εδώ στα Γρεβενά κέρδισε ο συνήθις ύποπτος ο Βασίλης Κεφαρίκας και τα άλλα τα παιδιά οδηγήσανε πάρα πολύ καλά. Το επίπεδο του εντούρου στην Ελλάδα ανεβαίνει. Ευελπιστούμε να μπουν και νέα παιδιά στο χώρο, γιατί ο ελλαδικός χώρος ενδείκνυται για τέτοιου είδους αγώνες και η ΜΟΤΟΕ προσπαθεί να κάνει τα πράγματα καλύτερα σε όλα τα επίπεδα. Ολοκληρώθηκε με επιτυχία ο αγώνας του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Εντούρου και του Πρωταθλήματος Βορείου Ελλάδος. Όλα πήγαν καλά. Ευχαριστούμε όλους όσους συμμετείχαν και στους δύο θεσμούς, και στο πρωτάθλημα και στο πρωτάθλημα Βορείου Ελλάδος. Νομίζω ότι ήταν όλοι ευχαριστημένοι. Ήταν ένας από τους καλούς αγώνες. Βοήθησε ο καιρός και η περιοχή που είναι πολύ καλή για αγώνες εντούρο και τους περιμένουμε όλους στον τελευταίο αγώνα του πρωταθλήματος που θα γίνει στον Άφλιο. Χθες και σήμερα είχαμε τη χαρά να παρακολουθήσουμε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Εντούρο, το οποίο πραγματοποιήθηκε στην Περιφερειακή Ενότητα των Γρεβενών. Θεωρούμε ότι τέτοιες πρωτοβουλίες που λαμβάνουν σύλλογοι της περιοχής μας πρέπει να προβάλλονται και να στηρίζονται από όποια πλευρά και αν μπορεί, τόσο η Περιφερειακή Ενότητα όσο και όσοι δήμοι μπορούν να στηρίξουν αυτές τις προσπάθειες. Θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε κοντά στο ΜΟΓ, έναν σύλλογο ο οποίος έχει πάνω από 300 μέλη και καθημερινά αποδεικνύει ότι με τις πρωτοβουλίες που λαμβάνει προβάλλει τόσο τα Γρεβενά όσο και την περιοχή. Άλλη μια πολύ επιτυχημένη διοργάνωση υπό την υποπτία του ΜΟΓ. Εγώ είχα την υποχρέωση, μια και χρόνια ζω τον ΜΟΓ εδώ, να ενημερώσω τον νέο αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Σιμαντράκου, και τον περιφερειάρχη, τον κύριο Καρυπίδη, όλους τους στόχους που έχει ο ΜΟΓ για τα Γρεβενά και όχι μόνο. Μιλώ για το κέντρο μηχανοκίνητου αθλητισμού που χρόνια τώρα κάπου εμφανίζεται, κάπου χάνεται. Ήδη γίνονται προσπάθειες να βρεθεί ένας χώρος να δοθεί ως γραφείο στο ΜΟΓ και επίσης να συγχαρώ και τον πρωταθλητή μας στον Γρεβενιό, τον Σαφαρίκα, για την πρωτιά του. Και όλη αυτή η προσπάθεια δεν αφορά μόνο μια συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων που είναι γύρω-γύρω από το ΜΟΓ. Θα πρέπει τα Γρεβενά να το δουν ως ευκαιρία και να δουν ότι από εδώ μέσα μπορεί να τρέξει ένα αναπτυξιακό πρόγραμμα το οποίο θα κάνει τα Γρεβενά γνωστά όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά σε όλη την Ευρώπη. Ευχαριστώ. Με μεγάλη ικανοποίηση παρακολουθήσαμε το Σαββατοκύριακο το Πανελλήνιο Αγώνα Εντούρο που διοργανώθηκε στην περιοχή των Γρεβενών. Μια πολύ καλή διοργάνωση, εξαιρετικά οργανωμένη, ιδίως από τα παιδιά του ΜΟΓ που έχουν καταβάλει κάθε προσπάθεια ώστε να αναδείξουν αυτό το γεγονός. Εκ μέρους της Δημοτικής Αρχής εκφράζουμε τα συγχαρητήρια τόσο στους νικητές όσο και σε όλους τους συμμετέχοντες και σε όσους συνέβαλαν στο να επέλθει αυτό το πολύ ωραίο αποτέλεσμα και πιστεύουμε ότι η στήριξή του θα προσδώσει στον τόπο μας και άλλες δυνατότητες τόσο σε επίπεδο τουριστικής ανάπτυξης όσο και της ανάπτυξης του μηχανοκίνητου αθλητισμού. Ένας ακόμη αγώνας εντούρο στα Γρεβενά, ο μοτοσυκλετιστικός όμιλος Γρεβενών σε συνεργασία με τη ΜΟΤΟΕ φέρνουν ένα σημαντικό αγώνα Βορείου Ελλάδος και Πανελλήνιο για τα Γρεβενά και πολύ σημαντικό ότι ένας Γρεβενιώτης, ο Βασίλης Σαφαρίκας, είναι για μια ακόμη χρονιά, για 11η νομίζω συνεχόμενη, Πανελλήνιος Πρωταθλητής Ελλάδος, και αυτό δείχνει την πολύ μεγάλη και πολύ καλή δουλειά που γίνεται από το ΜΟΓ αλλά και από τα παιδιά του ΜΟΓ. Μια φορά δύο νίκες, μια χθες και μια σήμερα. Απέδειξε ότι αντέχει στην πίεση οδηγών από πίσω. Όλοι κυνηγάνε εσένα.
Πες μας για τη χθεσινή μέρα. Τι να πω, έχουν περάσει 15 χρόνια από τότε που ξεκίνησα να τρέχω το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Enduro. Υπάρχει πάρα πολύ εμπειρία πάνω μου, αλλά το σώμα μου διαμαρτύρεται συνέχεια, έχει κουραστεί, το νιώθω. Τα παιδιά έχουν δουλέψει όλοι πάρα πολύ και το επίπεδο έχει ανέβει καμία σχέση με τα παλιότερα χρόνια. Είναι όλοι οι οδηγοί πολύ δυνατοί, η πρώτη δεκάδα γενικής. Στο πρωτάθλημα θέλω να κάνω ένα κλείσιμο 10 χρόνια, αν μπορώ να το κάνω. Και ήξερα πριν τον αγώνα ότι έπρεπε να δουλέψω όλο το καλοκαίρι για να μπορώ αυτή τη μέρα, χτες και σήμερα, να κερδίσω. Έτσι ώστε να έχω ένα μικρό πλεονέκτημα στον τελευταίο αγώνα, να μπορώ να διεκδικήσω αυτό το πρωτάθλημα τόσο πολύ το θέλω για να κλείσω την καριέρα μου κάπου εκεί. Ο Γιάννης ήρθε πολύ προπονημένος, πολύ δυνατός. Χθες παίξαμε στα 5 δευτερόλεπτα. Εγώ τα έδωσα όλα και εξαντλήθηκα. Ο αγώνας ήταν πάρα πολύ δύσκολος, η αυλή ήταν απαιτητική, πολλές ώρες οδήγησης. Τέλειωσε ο αγώνας και πήγα σπίτι και έκατσα να ξεκουραστώ, προσπάθησα να ανακτήσω τις δυνάμεις μου και ήξερα ότι σήμερα έπρεπε να πιέσω από την πρώτη ειδική μέχρι το τέλος. Και αυτό και έκανα. Πίεσα, σε κάποια φάση έκανα μια μικρή διαφορά και μετά προσπάθησα να... Σε μια ειδική κατέβασες πολύ διαφορά δηλαδή. Ναι, μετά προσπάθησα να διατηρήσω τη διαφορά αυτή, να την ελέγξω και να τελειώσει έτσι ο αγώνας χωρίς κάποια ατυχία, κάποια πτώση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Κώστα Τορομπόλη, ο οποίος είναι πολύ φίλος μου και φέτος είναι ο άνθρωπος που μου στάθηκε πιο πολύ από όλους. Φυσικά την ομάδα μου που την έκανα φέτος μετά από διάφορες συγκυρίες, τη Red Riders, όπου θέλω να συνεχίσει να ασχολείται με το Enduro και στο μέλλον να βοηθήσουμε νέους οδηγούς να διακριθούν όπου δεν έχουν δυνατότητες ομάδας. Και φυσικά την οικογένειά μου που με στηρίζει όλα αυτά τα χρόνια και με ανέχεται και αντέχει όλες μου αυτές τις αγωνιστικές υποχρεώσεις. Ευχαριστώ πολύ. Ωραίος αγώνας, ωραία διοργάνωση, σχετικά καλή προσέλευση για τις εποχές και από συμμετοχές αναβατών αλλά και από θεατές. Μακάρι να εξελίσσεται προς το καλύτερο το πράγμα, αν και η κρίση δεν βοηθάει. Πάντως έγιναν όλοι πολύ ικανοποιημένοι και αυτό είναι ένα καλό σημάδι και μια... Ορίστε. Ο Γιάννης πώς πήγε? Ο Γιάννης καλά πήγε, εντάξει, δεν έχω να διεκδικήσω κάτι σε αυτόν τον αγώνα. Μ' άρεσε που συμμετείχα. Με βοήθησε πάρα πολύ ο Μανώλης ο Ανάκος που ουσιαστικά δεν έτρεξε αυτός για να τρέξω εγώ. Και είναι το OK Will, είναι ο Μακίνας, είναι όλη αυτή η ομάδα τέλος πάντων. Εγώ είμαι ικανοποιημένος για το αποτέλεσμα και ελπίζω του χρόνου να μπορέσω να συμμετέχω σε όλο το πρωτάθλημα. Και πρώτος, Θεοδωρίδης Γεώργιος. Κάτα γυαλιά. Και πρώτος, Πενόφ Ντανιέλ του Λεμονέ. Μπράβο Ντάνι. Επίσης ο αθλητής Πενόφ είχε τον γρηγορότερο χρόνο σήμερα στην ειδική που είναι Υπουργεία από το Μάκινα. Καλή κορίτσι. Δεν με δίνεις ο Γιάννη. Ματσάτος. Και πρώτος, ο Ζώρας ο Αλέξης του Μολέτη. Ο Αλέξης πήγαμε και την Αργεντινή. Και πρώτος ο Σεφαρίκας ο Βασίλης του Μόχου. Και πρώτος ο Παπαθεοδόρο Χρήστος του Μόχου. Πρώτος ο Γκαγκανάσης ο Θανάσης του Μολέκου.
πρωταθλητής από σήμερα. Δεν βάλατε στη μέση, Χαρολάκης Αρτέμις. Και στη Κιούς πρώτος. Και τα δυο Ερετά βάλει σε νούμερο της Ερβετώνας. Μέτερ. Δεύτερος ο Ζώρας ο Αλέξης Μολέτ. Κάπου. Έλα, Σάκη. Για την Youth την απονομή θα κάνει ο κύριος Παπαθεοδόρου Άκης. Και πρώτος ο Σφιναρολάκης ο Αρτέμις του Μόκα Στοριάς. Δεν έχετε πόρε ρε μαλάκα.